Η λέξη γάμος είναι από τις πιο παλιές λέξεις στην ελληνική γλώσσα. Και δεν σημαίνει απλώς ένα πάρτι με φαγητό και χορό. Σημαίνει ένωση, οικογένεια, κοινότητα και φυσικά παραδόσεις. Glossenauts is not just a lesson, it's your journey. Είμαι ο Κωνσταντίνος από τους Glossenauts και σήμερα θα μιλήσουμε για μερικά από τα πιο γνωστά έθιμα και παραδόσεις του ελληνικού γάμου. Πριν ξεκινήσουμε, κάτω δεξιά υπάρχει ένα κουμπάκι για τους υπότιτλους. Ναι, δεν είναι πάντα τέλειοι, αλλά θα σε βοηθήσουν πολύ. Πάμε λοιπόν. Το προξενιό. Παλαιότερα, οι γάμοι στην Ελλάδα δεν ξεκινούσαν από έρωτα, αλλά από προξενιό. Το προξενιό ήταν μια διαδικασία όπου ένα τρίτο πρόσωπο, μια θεία ή μια γειτόνισσα, έφερνε κοντά τις δύο οικογένειες. Η λογική ήταν απλή. Νομίζω ότι ο Νίκος είναι ο καλύτερος γαμπρός για τη Μαρία. Η οικογένεια του Νίκου έχει το νερόμυλο του χωριού και η οικογένεια της Μαρίας έχει πολλά χωράφια. Θα είναι το τέλειο ζευγάρι. Ρομαντικό? Όχι ιδιαίτερα. Πρακτικό? Πολύ. Σήμερα το προξενιό υπάρχει κυρίως ως αστείο ή σαν ιστορίες που λένε οι γιαγιάδες. Η πρόταση γάμου και το δαχτυλίδι. Κάποιοι την κάνουν απλά. Θέλεις να παντρευτούμε? Κάποιοι άλλοι σε ταξίδια, σε εστιατόρια, με φωτογράφο, με drone, με κοινό, ό,τι αντέχει και μπορεί ο καθένας. Το δαχτυλίδι μπαίνει συνήθως στο δεξί χέρι, γιατί σύμφωνα με την ορθόδοξη πίστη, το δεξί συμβολίζει την ευλογία. Αν και εδώ που τα λέμε, η ευλογία της αγάπης δεν κοιτάζει δεξί και αριστερό. Οι αραβώνες. Πριν το γάμο έχουμε τους αραβώνες. Οι οικογένειες μαζεύονταν, ο παπάς ευλογούσε τα δαχτυλίδια και μετά φαγητό. Πολύ φαγητό. Σήμερα οι αραβώνες είναι πολύ χαλαροί και μερικές φορές δεν γίνονται καθόλου. Αν θέλεις να μάθεις ελληνικά, όχι μόνο μέσα από βιβλία, αλλά μέσα από την αυθεντική κουλτούρα, ιστορίες και καθημερινή ζωή, τότε οι Glossenauts σε περιμένουν. Το link για το δωρεάν δοκιμαστικό μάθημα είναι στην περιγραφή. Το στρώσιμο του κρεβατιού. Εδώ μπαίνουμε στα καλά. Λίγες μέρες πριν από το γάμο γίνεται το στρώσιμο του κρεβατιού. Στο σπίτι του ζευγαριού μαζεύονται φίλες και συγγενείς. Μόνο γυναίκες. Στρώνουν το κρεβάτι και μετά ρίχνουν πάνω ρύζι για αυθονία, λεφτά για πλούτο, γλυκά για γλυκιά ζωή. Και στο τέλος βάζουν πάνω στο κρεβάτι ένα μωρό. Γιατί? Για γονιμότητα φυσικά. Αν το μωρό είναι αγόρι, το πρώτο παιδί θα είναι αγόρι. Αν είναι κορίτσι, κανένα πρόβλημα, αρκεί να είναι υγιές. Αλλά η γιαγιά ή ο παππούς μπορεί να πούν τίποτα. Πλάκα κάνω. Τίποτα δεν λένε. Το ξύρισμα του γαμπρού. Την ημέρα του γάμου, ο γαμπρός δεν ετοιμάζεται μόνος του. Οι φίλοι του τον ξυρίζουν, τον δίνουν και κάνουν πλάκα. Είναι μια τελετουργία που δείχνει ότι ο γαμπρός αφήνει πίσω του την εργένικη ζωή. Συνήθως συνοδεύεται από τσίπουρο. Πολύ τσίπουρο. Το ντύσιμο της νύφης. Στο σπίτι της νύφης
η ατμόσφαιρα είναι διαφορετική. Πιο συγκινητική, πιο συναισθηματική. Η μητέρα βοηθάει την ύφη να ντυθεί και συχνά κλαίει. Όχι γιατί χάνει την κόρη της, αλλά γιατί... εντάξει, τη χάνει λίγο. Στο παπούτσι της νύφης γράφουν τα ονόματα των ανήπαντρων φίλων. Όποιο όνομα σβήσει πρώτο, λένε ότι θα παντρευτεί σύντομα. Η πομπή προς την εκκλησία. Παλαιότερα, ειδικά στα χωριά, η νύφη πήγαινε στην εκκλησία με τα πόδια. Η μουσική μπροστά και όλο το χωριό από πίσω. Ήταν μια δημόσια δήλωση. Σήμερα έχουμε γάμο. Σήμερα αυτό γίνεται κυρίως συμβολικά, με κορναρίσματα και στολισμένα αυτοκίνητα. Το μυστήριο του γάμου. Ο ορθόδοξος γάμος είναι γεμάτος συμβολισμούς. Τα στέφανα, η ένωση του ζευγαριού, το κοινό ποτήρι κρασί, η κοινή ζωή, ο χορός του Ισαΐα, το πρώτο τους κοινό βήμα και φυσικά το κλασικό «Η δε γυνή να φοβείται τον άντρα». Μην ανησυχείς, στην πράξη κανένας δεν το παίρνει σοβαρά. Το ρύζι. Όταν βγαίνει το ζευγάρι από την εκκλησία, όλοι πετάνε ρύζι. Το ρύζι συμβολίζει αυθονία, ευτυχία και μια ζωή γεμάτη. Επίσης συμβολίζει καθαριστήριο την επόμενη μέρα για τα ρούχα. Το γλέντι. Ελληνικός γάμος χωρίς γλέντι δεν γίνεται. Φαγητό, χορός, μουσική, παραδοσιακή χορή, λαϊκά και κάποια στιγμή κάποιος θα χορέψει ζεμπέκικο μόνος του. Πάντα. Το γλέντι τελειώνει όταν τελειώσει το φαγητό, τελειώσει το ποτό ή ξημερώσει. Ό,τι έρθει τελευταίο. Λεξιλόγιο του γάμου. Ο γάμος, η νύφη, ο γαμπρός, οι αραβώνες, το προξενιό, τα στέφανα, το ρύζι, το γλέντι, η εκκλησία, η οικογένεια, η παράδοση. Μικρές συμβουλές για τους καλεσμένους. Είσαι καλεσμένος σε ελληνικό γάμο? Φάε. Επιτρέπεται. Χόρεψε. Ακόμα και αν δεν ξέρεις. Μη φύγεις νωρίς. Και φυσικά μην ξεχάσεις το δώρο. Βάζουμε χρήματα μέσα σε ένα φάκελο ή πλέον κάνουμε μια τραπεζική κατάθεση ή δίνουμε ένα δώρο στο ζευγάρι. Όχι συμβολικά, κανονικά. Αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Αν σου άρεσε, κάνε ένα like και γράψε μου κάτω στα σχόλια ποιο έθιμο από αυτά του γάμου σου κάνει τη μεγαλύτερη εντύπωση. Πολύ σημαντικό να σου πω για το Patreon μας. Στο Patreon των Glossonauts θα βρεις απομαγνητοφωνήσεις των βίντεο, flashcards για να μάθεις το λεξιλόγιο πιο εύκολα, speaking groups για να μιλάς ελληνικά με άλλους μαθητές μας και supporters μας και ένα εβδομαδιαίο news brief σε απλά και λίγο πιο προχωρημένα ελληνικά. Το τελευταίο είναι εντελώς δωρεάν. Το link για το Patreon είναι στην περιγραφή. Έλα να γίνεις και εσύ Glossonaut. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Να είσαι καλά και καλά Στέφανα.